Καλημέρα σε όλους. Ολοκληρώθηκε η συνεδρία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας χθες. Θα δούμε στη συνέχεια τι ακριβώς είπε ο Μάριο Ντράγκη και τι ακριβώς σημαίνει το κάθε τι από αυτά που είπε, όπως και τι θα μπορούσαμε να περιμένουμε τις επόμενες εβδομάδες από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Δύσκολη και η σημερινή συνεδρία, καθώς αναμένουμε τα NFP για την αμερικανική οικονομία, με το ευρώ να κινείται ήδη ανωδικά από τη χθεσινή συνεδρία της ΕΚΤ. Πάμε όμως να δούμε κάποιες σημαντικές ειδήσεις που έχουν ανακοινωθεί μέχρι και αυτή την ώρα. Όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά, στο ευρώ εξακολουθούν να συγκεντρώνουν το ενδιαφέρον τους οι επενδυτές, κυρίως μετά τη χθεσινή συνεδρίαση της ΕΚΤ, αλλά και εν αναμονή των NFP για την αμερικανική οικονομία. Η στερλίνα παραμένει στα χαμηλά της, καθώς χθες η Μέη δήλωσε ότι είναι αποφασισμένη στο τέλος Μαρτίου να ενεργοποιήσει το άρθρο 50 και ουσιαστικά να ξεκινήσει η διαδικασία για το Brexit. Έχουμε άνοδο 0,1% σε ετήσια βάση τον Ιανουάριο για τις λιανικές πωλήσεις στην Ισπανία, έναντι 2,9% που ήταν η προηγούμενη μέτρηση, απογοητευτικό το νούμερο γενικότερα. Έχουμε αύξηση έκπληξη των γερμανικών εξαγωγών 2,7% τον Ιανουάριο σε μηνιαία βάση, έναντι εκτιμήσεων για 1,9% και έναντι πτώσης 3,3% τον προηγούμενο μήνα. Οι γερμανικές εξαγωγές συνεχίζουν να ευνοούνται από όλη αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στην Ευρωζώνη. Συνεχίζουμε και με άλλα γερμανικά μακροοικονομικά στοιχεία. Τα πάντα είναι θετικά, άλλα λιγότερα, άλλα περισσότερα. Βλέπουμε εδώ το εμπορικό ισοζύγιο 14,8 δις έναντι εκτιμήσεων για 18 δις. Με εισαγωγές άνοδο 3% έναντι εκτιμήσεων για 0,5%, και αυτό είναι κάτι τουλάχιστον αρνητικό με βάση τις συνθήκες που έχουμε συνηθίσει για την γερμανική οικονομία. Και αυτές είναι οι σημαντικότερες ειδήσεις. Έχουμε και μία δήλωση από στέλεχος της ΕΚΤ ότι η ευρωπαϊκή οικονομία συνεχίζει να αναπτύσσεται. Αυτές είναι οι σημαντικότερες ειδήσεις. Είδαμε ότι περιμένουμε τα NFP στη συνέχεια. Και πάμε να δούμε γενικότερα τι έγινε χθες στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, τι είπε ο Μάριο Ντράγκη στη συνέντευξη τύπου που ακολούθησε. Καταρχήν, από την κίνηση και μόνο της ισοτιμίας, αλλά και γενικότερα τα όσα εξελίχθησαν κατά τη διάρκεια της συνεδρίας της ΕΚΤ και της συνέντευξης τύπου, βλέπουμε ότι ο πληθωρισμός δεν αποτελεί κάποια ανησυχία για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, καθώς, όπως ο Μάριο Ντράγκη δήλωσε, η άνοδος του πληθωρισμού οφείλεται στην αύξηση των τιμών του πετρελαίου και ότι ο δομικός πληθωρισμός ακόμα παραμένει σε χαμηλά επίπεδα. Ούτως ή άλλως τόνισε ότι το πρόγραμμα στήριξης θα συνεχιστεί μέχρι και το Δεκέμβριο που είναι να λήξει, ενώ κάλεσε για μία ακόμη φορά και τις ευρωπαϊκές κυβερνήσεις να προχωρήσουν σε μεταρρυθμίσεις. Οι μακροοικονομικοί παράγοντες που θα αρχίσουν να πιέζουν την ΕΚΤ στους επόμενους μήνες, είναι σίγουρο ότι θα συμβεί αυτό στους επόμενους μήνες, καθώς βλέπουμε ότι τα μάκρο της Ευρωζώνης ήδη κινούνται ανωδικά. Το QE πρακτικά ολοκληρώνει το Δεκέμβριο, αλλά αναμένουμε μια πιθανή αλλαγή ρητορικής, ενώ τάπεριναν από το δεύτερο εξάμηνο. Το δεύτερο εξάμηνο ίσως να μην είναι και τόσο αρνητικό για την ισοτιμία ευρώ-δολάριο, άρα θεωρούμε ότι μέχρι και το καλοκαίρι οτιδήποτε έχει να γίνει στο ευρώ κατά πάσα πιθανότητα θα είναι πολύ σημαντικό, καθώς θα μπορούσαμε να δούμε μια αλλαγή στάσης των επενδυτών. Αν και η ΕΚΤ θα μπορούσε να καθυστερήσει σημαντικά κάποια αύξηση επιτοκίων, όταν θα ξεκινήσει να αυξάνει τα επιτόκια, αυτό θα γίνει γρηγορότερα από τις εκτιμήσεις των αναλυτών. Και αυτό φυσικά θα είναι μια ακόμα στήριξη για την ισοτιμία του ευρώ με το δολάριο. Πάμε να δούμε τον S&P. Συνέχεια των χθεσινών μας γραφημάτων, έχουμε ένα ακόμα γράφημα για τον S&P. Βρίσκεται σε sell zone, όπως μας επιβεβαιώνει και αυτό το γράφημα, και έχουμε μια προσπάθεια αναμονής επιβεβαίωσης για ένα sell signal το οποίο δεν έρχεται. Αυτό φυσικά θα έρθει από την μπλε γραμμή να πλησιάσει και αυτή σε αυτή την οριζόντια γραμμή. Μία ακόμα ένδειξη η οποία χρειάζεται προσοχή για τον S&P είναι σε αυτό το γράφημα που παρακολουθούμε. Οποιαδήποτε ένδειξη πάνω από την πρώτη τυπική απόκληση έχει οδηγήσει σε απώλειες άλλοτε μεγάλες και άλλοτε μικρές. Μία ακόμα αρνητική ένδειξη την οποία θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Δεν σημαίνει ότι η πτώση στον S&P θα είναι μεγάλη, δεν σημαίνει ότι θα είναι άμεση. Πρέπει όμως σε κάθε περίπτωση να δείξουμε μία υπομονή. Τέλος, στην Ευρωζώνη ο δείκτης οικονομικής πολιτικής βρίσκεται σε επίπεδα κόκκινου συνογερμού, καθώς, όπως βλέπουμε παρακάτω, Αγγλία, Γαλλία, Γερμανία, Ιρλανδία, Ιταλία και Ισπανία, ο δείκτης αυτός βρίσκεται πάνω από το μέσο όρο, κάτι το οποίο είναι αρνητικό, ενώ όσον αφορά την Ολλανδία βρίσκεται κάτω από το μέσο όρο. Πάμε να δούμε και τι γίνεται στις αγορές.
Ευρώ-δολάριο βλέπουμε ότι συνεχίζει να κινείται ανωδικά μετά από τις δηλώσεις του Μάριο Ντράγκη. Μένει να δούμε ποια θα είναι η πορεία του δολαρίου μετά την πολύ κρίσιμη ανακοίνωση για τα NFP που θα έχουμε στις 3:30 το μεσημέρι. Οι στόχοι παραμένουν όπως αυτοί που έχουμε δώσει το τελευταίο χρονικό διάστημα. Συνεχίζεται η πορεία προς τη σημαντική στήριξη για τη στερλίνα έναντι του δολαρίου. Θυμίζω, η ΜΕΗ χθες τόνισε ότι τέλος του μήνα θα ενεργοποιήσει η ίδια το άρθρο 50. Ο χρυσός συνεχίζει την πτώση του. Καμία αλλαγή σε όσα είπαμε χθες γενικότερα. Πάμε να δούμε και το πετρέλαιο, όπου δοκιμάζει το κινητό μέσο όρο 50 εβδομάδων και σχεδόν άντυχε χθες την ανωδική γραμμή τάσης. Θεωρούμε ότι ήδη έχουν ξεκινήσει να διαμορφώνονται ιδανικές συνθήκες για να εξετάσουμε νέες τοποθετήσεις. Αυτά και από την αγορά, και θυμίζω να επισκεφτείτε το site της Delta Forex Group για να δείτε πώς μπορείτε να αποκτήσετε ακόμα φθηνότερο spread για τις συναλλαγές τις οποίες εκτελείτε σε σειρά επενδυτικών προϊόντων, με τη μοναδική προσφορά επιστροφής μετρητών της Delta Forex. Επίσης, άλλα πλεονεκτήματα: απόλυτη ασφάλεια κεφαλαίων έχετε όταν πραγματοποιείτε συναλλαγές με την FX Pro, προστασία αρνητικού υπολείπου, διαχωρισμός κεφαλαίων, μεταφορά κεφαλαίων από τον broker σας, και αυτό είναι μια σημαντική υπηρεσία την οποία μπορείτε και πρέπει να εκμεταλλευτείτε, ενώ επενδύετε με τους κορυφαίους σε 6 διαφορετικά επενδυτικά προϊόντα με ποικιλία πλατφορμών. Αυτά, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους, και φυσικά μην ξεχάσετε την ανακοίνωση των NFP.